Σήμερα έχουμε ένα πολύ ωραίο επεισόδιο. Κλακέτα δεν είναι. Κλακέτα, ναι, πάμε. Λοιπόν, σήμερα στο επεισόδιο έχουμε έναν καλεσμένο. Έχω έναν καλεσμένο, ο οποίο έχω να του μιλήσω. Μιλάμε που και που γραπτά, αλλά έχω να του μιλήσω και να τον δω, έτσι, να μιλήσουμε από πάρα πολλά χρόνια. Ήμασταν μαζί στο σχολείο. Αλλά εντάξει, η ζωή μας χώρισε τους δρόμους μας. Αλλά είναι πολύ ευχάριστο που μέσω αυτού του podcast, ξέρεις, μπορώ και επανασυνδέομαι με αρκετό κόσμο. Και ένας είσαι εσύ Πολυχρόνη, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Δημήτρη, τι κάνετε? Χρόνια και ζαμάνια, πάνω από 2 δεκαετίες, σχεδόν 17 ελληνικές κυβερνήσεις δηλαδή. ναι, πολύ χρόνο. Αλλά ξέρεις, αυτό που μας ένωσε πριν κάποια χρόνια ήταν ότι είχαμε μάθει ότι είχες πάει Αυστρία, σαν μετανάστης και εσύ. Έτσι. Πες μου λίγο, έτσι, μια εισαγωγή για σένα, ποιος είσαι, τι κάνεις, με τι ασχολείσαι και μετά θα πάμε στο zoom. Είμαι ο Πολυχρόνης, είμαι 45 χρονών. Μιας και είναι οικονομικό επαγγελματικό το podcast, θα έλεγα ότι έχω background στην πληροφορική, έχω τελειώσει computer science και αυτά εδώ. Στην Αγγλία, στο μεγάλο το νησί εκεί πέρα. Ναι. Τελειώνοντας και αυτά, δεν βρήκαμε κάτι ιδιαίτερα αντίστοιχο Ελλάδα. Έχουμε περάσει από IT support, από τα πάντα, από εδώ και από εκεί. Long story short, κάποια στιγμή μετά από 10 και χρόνια απασχόληση στον ιδιωτικό τομέα στην Ελλάδα, αφού είδαμε και πιάσαμε τα βάνη εκεί στα 800 ευρώ καθαρά το μήνα, ας πούμε, τις παλιές καλές εποχές του 2000 και κάτι ψηλά, έφτασε το σκατό στην κάλτσα που λέμε, και λίγο πριν, έτσι, το καλό της κρίσης, ήταν η δεύτερη φορά που είχα βγει στο Ταμείο Ανεργίας, υπήρξε μια δυνατότητα να φύγω εξωτερικό. Φεύγω το εξωτερικό, παιδί μου, εννοώ ότι υπήρχε μια γνωριμία φίλος φίλου από τους γονείς μου, ο οποίος ήταν στην Ελβετία, και επειδή κατήχα και τα γερμανικά, τουλάχιστον αυτό νόμιζα, λέω θα πάω στην Ελβετία εγώ, θα γίνω κι εγώ Ελβενός. Και θα μιλάμε γερμανικά. Είμαι στο κέντρο της Ευρώπης, ρε παιδί μου. Κάτι θα βρούμε να κάνουμε, τέλος πάντων. Μπορώ να πάω κάπου παντού. Μόνος σου, έτσι, γεια σας, ήρθα. Μόνος μου, έτσι. Δεν είχες κανένα γνωστό στην Αυστρία, τίποτα? Όχι. Μπορώ να πω shout-out στους γονείς μου, γιατί οι γονείς μου πηγαίνανε εκεί πέρα σχεδόν κάθε καλοκαίρι για διακοπές. Φάση, ρε παιδί μου, αυτός ο κοινός μας φίλος είχε εκεί πέρα κάποια γήπεδα τένις και τα σχετικά. Καθόντουσαν οι γονείς μου, βοηθούσαν λίγο αυτό, κάνανε χαβαλέ και έτσι. Και ναι, να έρθει το παιδί εδώ πέρα, να βρεθούμε, να βγάλουμε την άκρη. Περάσανε, ξέρω εγώ, κάποιοι μήνες. Βρήκα μια δουλειά σε ένα φεστιβάλ jazz να κάνω από βίντεο, site, social media, αφίσες, ό,τι είχε σχέση με το δημιουργικό, το creative, ρε παιδί μου, και αυτά. Κάτι το οποίο εγώ δεν είχα ασχοληθεί ιδιαίτερα. Δηλαδή, σαν background πληροφορικής, όπου και να δούλεψα Ελλάδα, ήταν πάντα IT support και τέτοια. Δηλαδή, κλασικά. Switch it off and on again και τέτοια. Αυτά. Και ναι, και ο δρόμος μου με έφερε εκεί πέρα. Λέω εντάξει, έπρεπε να κάνω κάτι, ρε παιδί μου. Δηλαδή, έφτασα σε σημείο, πήγαινα σε αμπελώνες, γιατί ήμασταν στο γαλλικό κομμάτι της Αυστρίας, που είναι κοντά στη Λοζάνη πρακτικά. Εγώ ήμουν στο ιστορικό χωριό του Μποσονάνς, ή ας πούμε εξωτικό χωριό του Μποσονάνς. Είναι σαν να λες, παιδί μου, να στο Δρυμό, ξέρω. Κάτι τέτοιο. Ενώ μιλάνε γερμανικά, κανείς δεν σου μιλάει στα γερμανικά, γιατί είσαι στο γαλλικό κομμάτι, οπότε σου απαντάνε μιλάς στα γερμανικά, απαντάνε στα γαλλικά. Τα ελβετικά γερμανικά είναι εκπληκτικά. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Ναι, όντως, εσύ πώς συνεννοούσαν εκεί πέρα, κοίτα, έπαιζε λίγο νοηματική, έπαιζε λίγο σαρδάμ, έπαιζε λίγο αυτό. Δηλαδή νόμιζα ότι ήξερα γερμανικά, αλλά τώρα, άμα χρησιμοποιείς τα γερμανικά, έχεις πάρει ένα πτυχίο, ας πούμε. Καλά, ναι. Το 1990 φεύγα και το χρησιμοποιείς με τις τουρίστες το καλοκαίρι στην Ελλάδα, δεν σημαίνει ότι ξέρεις και γερμανικά. Χαλό, Sprechen Deutsch και τα σχετικά. Εκεί πέρα δηλαδή ήταν ένα καλό wake-up call για μένα, ας πούμε, ήταν αρκετή καλή σφαλιάρα. Έφτασα, ας πούμε, και μετά από πολύ καιρό, φτάσαμε σε ένα σημείο ότι εγώ δούλευα για αυτό το τυπά, για αυτή την οικογένεια, ας πούμε, που κάνανε το φεστιβάλ αυτό το jazz. Βέβαια, να βάλω μια παρένθεση, όταν κάποιος σκέφτεται Ελβετία και φεστιβάλ jazz, ξέρει το Μοντρέ. Σωστά. Καμία σχέση. Θα ήταν πολύ ωραία. Άμα ήμουν στο Μοντρέ, θα δούλευα ακόμα και σίγουρα. Μετά που καταλήξαμε στη φάση θέλω να κατεβάσω εγώ μια άδεια τον Αύγουστο εκείνη την πρώτη χρονιά. Και ο Ελβετός, παιδί μου, το αφεντικό μου, πολύ ωραία, και είπε: χαζός είμαι εγώ να πληρώνω διακοπές, οπότε σε απολύω. Έτσι, καλοκαιριάτικα. Και λέω: τι ωραία.
Καλή ήθελες να φάση. πάρεις άδεια να πας στο Ελλάδα. Εγώ θέλω να πάω 2 εβδομάδες να πάω Λάδρες. Τον Να κάνω Πούλο. καμιά βουτιά, να Α, φτώσω, ωραία. ξέρω εγώ και αυτά. Τα είχα κανονίσει όλα, ωραία, όλα καλά. Και η κοπέλα μου τότε, ρε παιδί μου, ας πούμε, μου είχε πει: «Άτι ωραία που θα έρθεις και έτσι». Και μου λέει ο τύπος, ρε παιδί μου, και μια εβδομάδα έτσι πριν ξεκινήσει η άδειά μου, ότι ξέρεις, απολύεσαι. Τέλος πάντων, ξαναγύρισα και εκεί πέρα, ας πούμε, έπιασα στο σημείο ότι πρέπει να κάνω κάτι. Πέρασα έτσι 2-3 μέρες να ψάχνω να βρω τον εαυτό μου. Τώρα γενικότερα, μιλάμε δηλαδή. για τι έτος μιλάμε. Μιλάμε για 2012. 2012, ναι. Αύγουστος 2012. Οπότε το να γυρίσεις στην εποχή της κρίσης, στην Ελλάδα της κρίσης, ήταν αποκλείεται. Τρομακτικό, ναι. Σκέψου ότι είχα φύγει το 2011, ρε παιδί μου, που οριακά είχε Σαν και ξεκινήσει εμένα. λίγο το πανηγύρι. Ναι, αυτό σαν και εσένα πρακτικά. Και ναι, και κάναμε και το hardcore. Εσύ έκανες το καλό, θυμάμαι ότι βρήκες δουλειά και πήγες. Εγώ απλά πήγα Έτσι. και λέω θα ψάξω να βρω. Ναι. Whatever, ξέρεις, το θέμα είναι που θα καταλήξει είναι το σημαντικότερο. Πώς θα καταλήξει εκεί πέρα είναι σχετικά Καλά, εύκολα. σίγουρα, ναι. Όπως έλεγε και ο Βουτσάς σε μια ταινία τέτοιο. Εγώ μια τρούπα θέλω να χώσω την κεφάλα μου μέσα και από εκεί και πέρα όλα γίνονται. Ναι, αυτό που είπες για το IT support, ήθελα απλώς, τώρα μου ήρθε όταν το είπες. Το κλασικό στην Ελλάδα, όταν ξεκινάς σε πληροφορική ή IT, ας το πούμε στα αγγλικά, είναι, δεν ξέρω γιατί, είναι το entry point, ότι θα κάνεις Ναι. IT support. Εμένα ήταν ακόμα χειρότερο. Εγώ θυμάμαι η πρώτη μου δουλειά ήταν να καίω CD. Μου έδιναν κάποιο CD και πρέπει να καίω το λογισμικό, το software. Δηλαδή, μιλάμε. Δεν μας νοιάζει master, δεν μας νοιάζει σπουδές. Κάτσε εδώ, γράφε CD να μάθεις τη δουλειά. Τέλος πάντων, εντάξει, και απλώς μου ήρθε να το πω. Πέρασα 3 μέρες λίγο έτσι να ψάξω να βρω τον εαυτό μου τι διάλο. Μια ωραία ιστορία που τη λέω συνέχεια είναι ότι κοιτούσα βίντεο Λεγιώνας των Ξένων. Δηλαδή έφτασα σε φάση paroxισμού. Πας εκεί, πετάς στο διαβατήριο. Ξέρω εγώ, κάτι. Δηλαδή ήταν για μένα, λέω, ήταν τότε, νομίζω είναι κάτι το έχει στήξει και σε άλλα podcast. Νομίζω με τον Παντελή, με τον Παντελή βασικά, που είχα δει, ότι ξέρεις, γυρνάς πίσω και είναι λίγο fail. Πες τι έκανα. Είναι λίγο fail. Δεν μπορώ. Ας πούμε. Δεν έχω κάνει καν κάτι. Ας πούμε. Τι να πάω πίσω τώρα με τη μούτρα. Όχι ότι δεν τον νοιάζει κανένα. Έτσι. Τον εαυτό σου νοιάζει, εντάξει. Αλλά είναι λίγο το προσωπικό. Λες fuck. Ναι. Και ξεκίνησα μετά, αφού ξύπνησα από αυτή τη φάση, να ψάχνω για δουλειές και τέτοια και βρήκα μια αγγελία για web design. Μάλιστα τη βρήκα σε ένα φόρουμ με δουλειές για ελβετικές δουλειές. Ελβετικό φόρουμ. Και λέω εντάξει, ρε παιδί μου, θα είναι καμιά δουλειά στη Ζηρίχη. Πολύ ωραία, μπορώ να πω παρένθεση για όσους έχουν κοιτάξει για μισθούς Ελβετία. Βλέπεις κάτι νούμερα, λες δεν παίζει αυτό το πράγμα. Την ίδια στιγμή βλέπεις βέβαια και το κόστος διαβίωσης και αυτά, ότι ξέρεις, μπορεί να σου λέει άλλος level entry δουλειά σε IT, έτσι. 140.000 φράγκα το χρόνο. Και λες, φίλε, τι φάση. Και πας και λέει το ενίκιο είναι 8.000 φράγκα το μήνα. Οκ, it makes sense ναι. now. Okay. Ωραία φάση κοινικά. Λέω, OK, θα είναι καμιά δουλίτσα Ζηρίχη και αυτά. Μου λέει, αν μπορείς να έρθεις να κάνουμε ένα interview, λέει, στο Innsbruck. Λέω, OK, λέω, Innsbruck, λέω, μάλλον θα είναι, λέω, η θυγατρική, κανένα άλλο παρακλάδι της εταιρείας και αυτά. OK, λέω, να πάω. Από μένα εκεί πέρα είναι τότε, εγώ ήμουν στο Sonnenwert, που είναι πιο πάνω, πιο βόρεια. 350 χιλιόμετρα. Και λέω, θα οδηγήσω, ρε παιδί μου, γιατί όχι. Δεν σου κρύβω ότι όταν μπήκα μετά από πολύ καιρό στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είδα το ταμπελάκι με το EU και τα αστεράκια, λέω, ήρθα στο σπίτι μου, ξέρω εγώ, έπιασα ευρώ στα χέρια μου, λέω, γιατί η Ελβετία έχει τα λεφτά, είναι, ας πούμε, σου φαίνεται σαν μονόπολη, είναι τέτοια φάση. Και λέω, OK, πήγα εκεί πέρα, συνεντευξούλα, κλεισμένο ξενοδοχείο από την εταιρεία, να κάτσεις για ένα βράδυ, ας πούμε, και αυτά. Πήγα στο Innsbruck, φοβερή πόλη, λέω, βουνά, ιστορίες αυτά. Έκανα το interview, ωραία κομπλέ. Και είχα κάνει και το βιογραφικό μου κιόλας με Photoshop. Δηλαδή είχα καεί, ρε παιδί μου, θα κάτσω να κάνω φάση. Ας πούμε, να φαίνεται ωραία. Όμως είναι σωστή κίνηση αυτή, γιατί δείχνεις το δημιουργικό σου κομμάτι. Ωραίο. Ναι, αυτό, πάνω απ' όλα. Τέλος πάντων, να μην στα απολογώ, μου λένε, ας πούμε, τελειώνει η συνέντευξη, μου λένε, θες να σου κάνουμε, λέει, μια βόλτα στα γραφεία, να γνωρίσεις τον κόσμο. Εγώ, σαν γνωστός τάρταρος, ρε παιδί μου, αυτό, λέω, πήρα τη δουλειά. Μου λένε, όχι, λέει, σε όλους το κάνουμε, λέει, έτσι να δει. Και λέω, σκέφτομαι μέσα μου, να δεις, τι έχασες μετά. Και λέω, OK, είναι ευκαιρία να κάνω connect με όλο το μπούγιο και λέω, εντάξει, με πήγανε στην αρχή στο design, ήξερα να κάνω και print, ήξερα και σχεδιαστικά και χρωματολογίες και εκτυπωτικά. Μιλούσα, ξέρω, κάνα 5 λεπτάκι, 10 λεπτάκι. OK, μετά με πήγανε στα social media. Άρχισα να λέω εκεί πέρα τα δικά μου, ξέρω, γιατί ασχολιόμουν με διαφημίσεις, με ιστορίες με αυτά εδώ. Ξέρεις ότι αυτό ήταν part του interview, αυτό που σου κάνανε, έτσι. Ναι. Αυτό που έκανες δηλαδή ήταν σημαντικό. Ναι, αυτό το συνειδητοποίησα μετά. Γιατί σκέφτομαι, δηλαδή μου το είπαν και άλλοι ότι άμα αρχόσουν να αρχίσουν να έλεγε «Γεια, είμαι ο Πολ και έφευγες», θα σου λέει εντάξει, αγκούρι, διώχτωνα, ρε παιδί μου, δεν τρέχει τίποτα. Οπότε μέσα στην παραζάλη μου, ρε παιδί μου, βρέθηκα, ξύπνησα κάπως και αυτά. Είχα πάει και με πουκαμισάκι, είχα ξυριστεί κιόλας.
Λες και πήγαινα φαντάρωση, ήταν ένα πράγμα. Αλλά λέω, πάρε τη δουλειά και μετά πήγαινε και ξεβράκωτος, ρε φίλε. Δεν έχει σημασία. Ναι, και έγινε έτσι η φάση, δηλαδή σαν background αυτά. Μετά δούλεψα στη Medel. Μετά από τη Medel έφυγα, πήγα, δούλεψα στο tech industry που ήμουν πρακτικά στο ad blocking και αυτά, σε μια πολύ μεγάλη εταιρεία, την IO, που έχει έδρα Κολονία και έτσι και διαχειρίζεται το 70-80% των ad blocking services εκεί έξω. Αυτά. Και μετά κάποια στιγμή σκεφτήκαμε με τη γυναίκα μου ότι άμα δεν βγούμε να ζήσουμε τον κόσμο, να δούμε, ξέρω εγώ, μήπως να πάμε να μετακομίσουμε σε καμιά άλλη χώρα τώρα που είμαστε ακόμα μικροί. Κάτσε, περίμενε. Πριν πας αυτό. Αλλά εκεί είναι, πριν πάμε εκεί. Sorry. Πριν πας εκεί. Πες μου λοιπόν, πότε γνώρισες την γυναίκα σου, παντρεύτηκες, ήταν από το Innsbruck, τι η φάση, δηλαδή, πώς ήταν η ζωή, θέλω να μου πεις δηλαδή με συνοπτικά πράγματα, πώς ήταν η ζωή σου στο Innsbruck, αφού ό,τι καταλαβαίνω και τα στάθηκες εκεί πέρα, όλα καλά. Γνώρισες την γυναίκα σου, έκανες την κόρη σου. Πες μου συνοπτικά πώς ήταν η ζωή στο Innsbruck, πώς ήταν και μετά πάνε στο κομμάτι, για το οποίο είναι το ζουμί του αυτού του επεισοδίου, το τι σε κάνει να πας πίσω Ελλάδα. Για πες μου λίγο. Η ζωή στο Innsbruck, μπορώ να σου πω, μετά από 11 χρόνια διαμονή στο Innsbruck, θα έλεγα ότι ήταν πολύ καλή, πολύ θετικό πρόσημο μπροστά. Βιωτικό επίπεδο πολύ υψηλό, συνθήκες διαβίωσης πάρα πολύ καλές. Λεφτά. Μισθή πάρα πολύ καλή, δηλαδή μπορώ ξεκάθαρα να σου πω, ρε παιδί μου, όσο δούλευα στην Medel, όταν πήγα το 12, γιατί να σκεφτούμε και πληθωρισμούς και ιστορίες και αυτά, το 12 που πήγα εγώ, ο πρώτος μου μισθός, θυμάσαι, έφυγα με 800 καθαρά από Ελλάδα. Ναι, ο πρώτος μου μισθός σε καινούριο industry, που δεν έχω ξαναδουλέψει με background, το background ήταν καθαρά δουλειές που έκανα του ποδαριού, ξέρω εδώ, σαν side hustle και έτσι, γιατί ήμουν entrepreneur. Ήταν στα 1.700 ευρώ καθαρά. Αυτό εδώ. Βέβαια, άλλο κόστος ζωής, εντάξει. Ναι, το ενίκιο μου ήταν σε γκαρσονιέρα που έμενα 750 ευρώ. Μάλιστα. Οπότε λες, παιδί, πρακτικά ο μισθός φεύγει εκεί. Θα μπορούσα να βρω και βεγγέ, τα βεγγέ, το Βόγκε Mineshaft πρακτικά, που είναι συγκάτοικος. Δηλαδή είσαι σε ένα σπίτι με 4 δωμάτια και δίνεις, ας πούμε, θα δίνα 400 ευρώ. Αλλά εγώ, ρε παιδί μου, σαν Ελληνάρας, είμαι λίγο πιο. Αυτό είναι, νομίζω, ένα πολύ κοινός μύθος που έχουν πολλοί για τους Έλληνες. Ρε παιδί. Είμαστε πολύ private άνθρωποι. Δηλαδή, δεν είμαστε ο Γερμαναράς που θα πάει στην Ελλάδα και τα βγάζει όλα και έτσι. Δηλαδή, θέλω λίγο το χώρο μου, το τέτοιο και αυτά εδώ. Οπότε είπα, OK, θα θυσιάσω αυτό εδώ, θα είμαι εκεί πέρα και θα κάνω λίγο δουλειά. Δηλαδή, ακόμα και μετά το ενίκιο που λέει λόγος, πάλι έπαιρνα παραπάνω καθαρά λεφτά στην τσέπη μου. Και λέω, OK, ρε φίλε, θα δούμε πώς πάει. Δηλαδή, όταν έφυγα από τη Medel, ήμουνα στα 2 και κάτι ψηλά, 2,90, 2,97, αν θυμάμαι. Καθαρά. Τώρα μιλάμε για 16, έτσι, δηλαδή, πολύ κομπλε φάση πάλι. Ναι. Στη δουλειά ήταν που γνώρισα και τη γυναίκα μου, τη Βερένα. Μετά από κάνα χρόνο που είχε έρθει και αυτή, γνωριστήκαμε αυτά εδώ. Το ωραίο με τους Κεντροευρωπαίους που έχω αφομοιώσει και εγώ αρκετά την νοοτροπία είναι ότι το θέμα της συγκατοίκησης είχε οικονομικό παράγοντα. Δηλαδή, από το να μένω εγώ στην καρσονιέρα να δίνω 7,5 εκατοστάρικα και εσύ άλλα 7,5, γιατί να μην μείνουμε μαζί και να δίνουμε 1.000, ξέρω. Υπάρχει, είναι μια έτσι αγάπη. Να γνωριστούμε και καλύτερα. Να σου πω, ξέρεις τι. Πολλοί, ρε παιδί μου, που έχω πει, ας πούμε, για το story και αυτά εδώ, είναι ότι, ξέρεις, βάζουν, ας πούμε, ότι υπήρχε πρόσημο χρηματοοικονομικό στον έρωτα και αυτά. Όχι, ρε φίλε. Είναι θέματα πρακτικά, τα οποία δυστυχώς νομίζω στην Ελλάδα, άμα καθόμουν, δεν θα το σκεφτόμουν. Θα έλεγα, OK, ναι, εντάξει, έλα μωρέ, εγώ παίρνω 500 και εσύ παίρνεις 500, δεν κάνουμε και κανένα παιδί, ξέρω. Μπορεί να πλατιάσει πολύ κουβέντα, αλλά κάτι μου φαίνεται πολύ περίεργο πώς είναι δυνατόν να παίρνεις κάποιες αποφάσεις, οι οποίες καλώς ή κακώς ζούμε σε μια καπιταλιστική κοινωνία, έτσι, είτε μας αρέσει είτε όχι. Πρέπει κάποια πράγματα να τα υπολογίζεις. Δηλαδή, βγαίνω, δεν βγαίνω, δηλαδή μπαίνω, κάνω ράνο. Καλά, δεν νομίζω τώρα όταν γνωρίζεις κάποιον και ερωτεύεσαι και είσαι στην αρχή στα ντουζένια σου, που θες να είσαι συνέχεια μαζί, you know what I mean, δεν σε χαλάει να μένεις και μαζί και να γλιτώνεις και λεφτά. Δηλαδή, συνδυάζεις τα πάντα σε ένα ωραίο πακέτο. Δεν νομίζω ότι μείνατε μαζί για τα λεφτά. Μείνατε μαζί γιατί γουστάρατε. Ακριβώς. Και έχεις και ένα μπόνους, παιδί μου, ότι ξέρεις, μου μένουν και περισσότερα χρήματα στην άκρη που λόγος για να πάω ένα ταξίδι, να πάρω και 5 σαλάμια παραπάνω, ξέρω εγώ. Να πω, εντάξει, δεν χαμιέται, θα πιω 5 πύρες παραπάνω. Ναι, σε αυτή τη φάση. Εντάξει, είναι πολύ καλή κατάσταση. Να πούμε και τις προτεραιότητες του Πολυχρόνη. Σεξ, λεφτά, σαλάμια. Έτσι, συνεχίζουμε. Σεξ, λεφτά, σαλάμια. Αυτό. Ναι, δεν είμαι ούτε vegan, ούτε vegetarian, το σαλάμι είναι μέρος της ζωής. Ναι.
Αυτό εδώ, δηλαδή, πολύ καλά σε γενικές γραμμές. Δηλαδή, το Innsbruck είναι μια πολύ ωραία πόλη, σχετικά μικρή. Δηλαδή, έχει καμιά 120, 130, 140 χιλιάδες κατοίκους, αναλόγως με τους φοιτητές και τα γούστα. Περπατήσιμη από άκρη σε άκρη είναι, ξέρω εγώ, θα σου έλεγα στεγνά 10-12 χιλιόμετρα. Δηλαδή, το περπατάς, είναι flat, είναι μέσα στην κοιλάδα, μπορείς να τρέχεις, να κάνεις. Εκεί ξεκίνησε και αυτή η έντονη ενασχόλησή μου με τον αθλητισμό. Όσον αφορά τον αθλητισμό, ξέρεις, θα πάμε για τρέξιμο, πάμε για ποδήλατο, θα πάμε για να ρίξεις, θα πάμε για ορειβασία, δηλαδή αυτό τη φάση ότι άνοιγες την πόρτα και έμπαινε στο βουνό. Ξεκάθαρα. Και Δηλαδή, με τη φωτογραφία. Δηλαδή, θα βάλω στο με τη description. φωτογραφία, με τη Έχεις μουσική, πάρα πολύ ωραία ξαναπήγε κανάλι. πάνω, ρε παιδί μου. Δηλαδή, Έχεις ένα κανάλι με φωτογραφίες, είναι απίστευτες. Ξέρεις τι, Μίτσο, νομίζω το είδες και αυτό και εσύ και νομίζω μπορεί να το επιβεβαιώσει, ας πούμε, και ο Παντελής, έχοντας σαν παράδειγμα, ρε παιδί μου, αυτούς που ξέρω από τη σχολή που φύγανε τουλάχιστον, ότι ξέσκασες. Σταμάτησε να σε αγχώνει το κοιτάω το λογαριασμό μου, τι θα γίνει σήμερα, τι θα γίνει αύριο. Για κάποιο λόγο μπορούσες να βάλεις τα πράγματα σε μια προτεραιότητα και να λύσεις πολλά προβλήματα. Δηλαδή τα προβλήματα, θυμάμαι μου το έλεγε ο πατέρας μου αυτό εδώ, να καταφέρεις να λύσεις τα προβλήματά σου. Ας πούμε, και το πρόβλημά σου να είναι ξέρεις τι, πρέπει να πακετάρω τις βαλίτσες γιατί πρέπει να πάω διακοπές στη Μαγιόρκα. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Ναι, την ακούγεται πυραμίδα λίγο ιεραρχιών του λίγο- Μάσλο την έχεις ακούσει? Όχι, Που πες. είναι ουσιαστικά αυτό. Οι άνθρωποι έχουν κάποιες ανάγκες σε μια πυραμίδα του Μάσλο, λέγεται, που ικανοποιήσει. Πρώτο, η βάση της πυραμίδας είναι το φαγητό, ας πούμε, να φας, να κοιμηθείς. Μετά, ξέρω εγώ, η συντροφικότητα, το σεξ, όλα αυτά. Στην βάση, στην κορυφή της πυραμίδας, αφού έχεις ικανοποιήσει όλα τα άλλα, είναι αυτό που λες εσύ, ότι θέλω να βγάζω φωτογραφίες, θέλω να πηγαίνω ταξίδια, θέλω να κάνω άλλα πράγματα, να ικανοποιήσω τις εσωτερικές μου ανάγκες. Αυτό ναι, νομίζω ότι το 100%. έχεις κάνει achieve εσύ. Το έχεις... 100%. Όχι έτσι, εσύ γενικά, όταν πας στο εξωτερικό και βρίσκεις από τα 800 ευρώ της Ελλάδας κάτι παραπάνω, σου 100%. αφήνει το χώρος και ο χρόνος να κάνεις όλα αυτά που λες, να ικανοποιήσεις την κορυφή της πυραμίδας. Αυτό που μπορώ να πω εδώ πέρα είναι ότι σίγουρα όλοι μας το κάναμε. Το πρώτο πράγμα που κάναμε account στο Amazon και αρχίσαμε να αγοράζουμε πράγματα από το Amazon. Ας, ακόμα, ναι. Αυτό. Εγώ ήταν ένα σπορ που το παράτησα στην Ελλάδα γιατί μπορεί να έχεις Amazon Prime στην Ελλάδα, αλλά πληρώνεις μεταφορικά στα αυτιά συνέχεια. Δηλαδή, ναι. Έχω την ικανοποίηση. Πηγαίνω, ξέρω εγώ, τις 2 φορές που πηγαίνω το χρόνο στην Αυστρία, έτσι για το ξεκάρφωμα. Θα παραγγείλω, ρε παιδί μου, κάτι στο σπίτι του από το παιδερικό μου και να μου έρθει την επόμενη μέρα. Next day, τέλος. Καταλαβαίνω πώς το λες και εγώ το Ευρώπη, απολαμβάνω ναι. αυτό το προνόμιο. Ναι. Ναι, Ευρώπη. Οπότε Πολύ ωραία παντρεύτηκες. Πολύ ωραία. Παντρεύτηκα, δηλαδή ήμασταν μαζί, ξέρω εγώ, ήμασταν μαζί 5 χρόνια πριν οτιδήποτε, από τα οποία τα 3 συγκατοικήσαμε, ναι. Έπρεπε να την πείσω να μείνουμε μαζί, να δει όλο το financial benefit της κατάστασης. Επειδή μας αρέσαν και τα ταξίδια γι' αυτά. Πολύ καλό μπορώ να σας πω, να σημειώσω, το Innsbruck είναι κυριολεκτικά μισή ώρα από την Ιταλία. Οπότε είναι ένα πράγμα που μου έχει λείψει πάρα πολύ ότι το είχαμε πάρει, ας πούμε, στη φάση κάθε φορά που θα πηγαίναμε στην Ιταλία. Έλεγες, θα βγω από αυτή την έξοδο και θα χτυπήσω 2-3 χωριά. Είσαι ακόμα βόρειο Τυρόλο, Ζου Τυρόλ, το νότιο Τυρόλο, που πρακτικά μιλάνε γερμανικά, οπότε είσαι λίγο ψηλοσέι. Αλλά είσαι Ιταλία, όπου στο χειρότερο βετζινάδικο να σταματήσεις, ο εσπρέσο είναι 30 λεπτά και έχει καλύτερη γεύση από οποιοδήποτε εσπρεσάδικο, ξέρω εγώ, δεν θα μου πεις τίποτα άλλο. Έτσι. Οπότε είχε πάρα πολλά καλά. Δηλαδή ξέρουν να το πουλήσουν, να το κάνουν. Βέβαια, αυτό που μπορώ να πω κιόλας, δεν θα επεκταθώ πολύ, είναι ότι τα τελευταία 4-3 χρόνια που λείπω έχει αλλάξει πάρα πολύ αυτό. Όσον αφορά το κόστος διαβίωσης, έχει ανεβεί πάρα πολύ. Δηλαδή έχει αλλάξει και ο πληθωρισμός της χώρας και το GDP της χώρας, καθώς επίσης και ο πληθωρισμός του νοικοκυριού. Πάρα πολύ. Δηλαδή, στην Αυστρία δηλαδή τώρα, έτσι. Ναι, στην Αυστρία. Σε βαθμό που μου το κάνανε εμένα, ας πούμε, απογορευτικό να πω ότι ξέρεις τι, γυρνάω πίσω. Γιατί είναι η φάση μου, είναι το support mechanism εκεί πέρα, είναι για δύο πράγματα. Δηλαδή, άμα γυρνούσα πίσω, έμπαινα μέσα. Στεγνά, δηλαδή, κάποια στιγμή μετά ζωρίζεσαι. Μπορεί οι μισθοί να ανεβήκαν και αυτά εδώ, αλλά βάσει του πληθωρισμού και έτσι, είναι σαν να παίρνεις πάνω κάτω τα ίδια. Πριν φύγουμε πρακτικά, το σπίτι που μέναμε, ήμασταν και με τη Μελίνα εκεί πέρα, νοικιάζαμε ένα σπίτι 89 τετραγωνικών με ένα μπαλκόνι άλλα 8, από τις λίγες περιπτώσεις που είχαμε μπαλκόνια, και δίναμε 1.500 ευρώ το μήνα, το οποίο βέβαια συμπεριλαμβάνει και τα έξοδα της θέρμανσης, όπως επίσης και τα κοινόχρηστα. Τα κοινόχρηστα στο εξωτερικό είναι καμία σχέση με το εξωτερικό. Πέρα είναι κάτι κατοστάρια, δικοσάρια και αυτά εδώ. Ναι, και όταν φύγαμε εμείς, η επόμενη ακριβώς τους το ανέβασε στα 1.720. Σοπα. Μιλάμε τώρα για 22, έτσι, δηλαδή καλοκαίρι 22.
Και είσαι ο επόμενος μετά από 3 χρόνια και 1.700. Τώρα δεν ξέρω τα παιδιά εκεί, αλλά σίγουρα θα έχει πιάσει τη 1.000. Ναι, το Είναι καταλαβαίνω που φοβερό. λες, γιατί και εδώ στην Αγγλία έχει ξεφύγει η κατάσταση. Και εδώ δηλαδή αυτό που λες ισχύει και εδώ πέρα. Δηλαδή, αν θα έφευγα και έλεγα τώρα να γυρίσω, απλώς θα σου πω ένα παράδειγμα για τους ακροατές κιόλας, ότι πριν 3 χρόνια δίναμε στο σούπερ μάρκετ την εβδομάδα 100 λίρες. Τα ίδια πράγματα τώρα είναι 200. Δηλαδή είναι εξωφρενικά το πόσο έχει ακριβή η ζωή. Anyway, λοιπόν, παντρεύεσαι, γίνεται το παιδί και μετά σε κάποια στιγμή λέτε δεν πάμε Ελλάδα, δεν βαρεθήκαμε τα λεφτά, βαρεθήκαμε την αξιοκρατία, ας πάμε μια Ελλάδα. Τι γίνεται, τι Ναι. φάση. Η απόφαση ήταν εξής, όπως είπα πριν, θέλαμε απλά να πάμε κάπου για να δούμε, ρε παιδί μου, αυτό εδώ, ξέρεις, επηρεασμένοι, κυρίως λίγο, υπάρχει μια αστεία εκπομπή στην Trust TV, ας πούμε, γερμανικό, το οποίο λέγεται Goodbye Deutschland, όπου υπάρχουν πολλοί, ρε παιδί μου, Γερμανοί, οι οποίοι, ξέρεις, είναι ο κλασικός τύπος που θα πάει, ας πούμε, στη Μαγιόρκα και θα λέει, εδώ μπορώ να μείνω για πάντα. Οπότε τι θα κάνω, θα πουλήσω τα πάντα και θα θέλω να μείνω εδώ. Δεν μιλάω τη γλώσσα, δεν ξέρω, δεν. Θα μείνω όμως στη Μαγιόρκα, είναι τέλειο. Και ψιλοκοροδευτικά, ρε παιδί μου, το βλέπουμε και αυτά εδώ και λέμε, κάτσε, ρε φίλε. Μεταξύ μας μιλάμε 4-5 γλώσσες. Έχουμε το παιδάκι, είμαστε ακόμα μικροί. Μπορούμε να κάνουμε κάτι έτσι στη φάση. Δηλαδή, κάτι το πρόσεξε ξανά, το ξαναλέω ότι αν δεν πρόκειται να το σκεφτόμουν αυτό, σε καμία περίπτωση. Δηλαδή, απλά ήμουν εκεί, ήταν η κατάσταση τέτοια. Έχει και τον άνθρωπο ο οποίος σε σμπρώχνει κι άλλο και λέμε πάμε. Και λέμε, OK, ας το κάνουμε τώρα που είμαστε και μικροί ακόμα σχετικά και να δούμε. Και λέγαμε, πού θα πάμε. Για να πάμε κάπου να είμαστε κουμπλέ, κάποιος πρέπει να μιλάει τη γλώσσα. Οπότε οι επιλογές μας ήταν λίγο περιορισμένες. Ήταν ή θα πηγαίναμε Ισπανία, γιατί η Βερένα, σαν διερμηνέας και μεταφραστής, μιλούσε ισπανικά άπτεστα. Αυτό ήταν και το running gag, ας πούμε, το ιστορικό στη φάση κάθε φορά που πηγαίναμε στην Ισπανία. Όλοι ερχόντουσαν σε μένα να μιλήσουν και εγώ ήμουν sí, claro. Αλλά μιλούσε η Βερένα. Σαν ήταν το στερεότυπο του ματσό του άντρα που δεν θα μιλήσει τέτοιο. Η ξανθιά με τα πράσινα μάτια, ξέρω εγώ, τέτοια φάση. Και ή θα πηγαίναμε Νότιο Τυρόλο, που μέχρι τον Μπολτζάνο, που είναι πρακτικά η πρωτεύουσα, ας πούμε, εκεί πέρα, που μιλάνε ακόμα γερμανικά, αλλά θα ήταν σαν να είσαι πάλι στην Αυστρία. Ναι, ακριβώς. Πολύ familiar κατάσταση, βέβαια. Ή θα πηγαίναμε στην Ελλάδα, που μιλάω εγώ τα τέτοια. Το ματσάκι κρίθηκε, ρε παιδί μου, ξεκάθαρα στο ποιος θα ασχοληθεί με τη γραφειοκρατία. Και η Βερένα, σαν πολύ νέα μαμά, ρε παιδί μου, λέει: δεν θέλω να ασχοληθώ με την ισπανική γραφειοκρατία, ρε παιδί μου, και αυτά. Πάμε στην Ελλάδα και ασχολείσαι εσύ. Λέω, άντε. Ωραία. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό σαν επιχείρημα, αλλά μου ακούγεται τώρα που το λες. Make sense, okay. Και καταλήξαμε εκεί. Βέβαια, υπήρχε και πολύ, οφείλω να ομολογήσω, οικονομικό benefit, γιατί εγώ, ας πούμε, τα τελευταία χρόνια που ήμουν στην ΆΙΟ, δούλευα, ας το πούμε αυτό που ξέρουν όλοι, με μπλοκάκι. Δηλαδή, έβγαλα τα τεχνολογιάκια μου κανονικά, είχα στήσει την επιχειρησούλα μου, ρε παιδί μου, στην Αυστρία. Να πούμε κιόλας 50% φόρο, εφορία, εκεί πέρα, για ελεύθερους επαγγελματίες. Ό,τι βγάζεις, τα μισά στην άκρη και ό,τι γίνει. Κοίτα, η Βερένα αυτό που έκανε ήταν ότι παραιτήθηκε πρακτικά και σου λέει: έχει ο Πολ μια πολύ καλή δουλειά. Ερχόμενη στην Ελλάδα, έστησα και ακόμα την έχω μια ΕΕ, όπου η εφορία είναι 22%. Ό,τι και να βγάζεις, είτε βγάζεις 1 εκατομμύριο είτε βγάζεις 1 ευρώ, είναι 22%. Flat. Ελπίζω ο Κούλης να μην το αλλάξει αυτό εδώ. Κούλη, αν ακούς, μην το αλλάξει. Κούλη, αν ακούς, σε παρακαλώ. Ερχόμενος, παιδί μου, στην Ελλάδα, έκοψα μπόλικα τιμολογιάκια. Δηλαδή, έκανα τη μεταφορά, σκέψου, εμείς φύγαμε τον Αύγουστο του 2022. Από το Μάρτιο του 2022 είχα κάνει τη μεταφορά. Έκλεισα την εταιρεία στην Αυστρία και την άνοιξα στην Ελλάδα. Οφείλω να ομολογήσω, είχα εκπλαγεί ευχάριστα, γιατί είχα πολύ κακή εμπειρία από Ελλάδα και αυτά. Η μηχανογράφηση είχε προχωρήσει αρκετά, δηλαδή έστησα τα πάντα απομακρυσμένα. Το μοναδικό αγκάθι στην υπόθεση ήταν ότι έπρεπε να παρουσιαστώ αυτοπροσώπως στην τράπεζα, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Άμα δεν έρθεις εσύ να σε δούμε ότι αναπνέεις, δεν μπορούμε ούτε με το γνήσιο της υπογραφής, ούτε με δικηγόρους, ούτε με τίποτα. Πρέπει να έρθεις εσύ. Εντάξει, αυτό. Οπότε κατέβηκα, ρε παιδί μου, και στην Ελλάδα για να με δουν, να τους δω, να σφίξω το χέρι του διευθυντή, ξέρω εγώ, στην Πειραιώς, εκεί στη Τσιμισκή, να πω ναι, εγώ είμαι, ρε παιδί μου. Ναι, εντάξει, να ανοίξουμε τον εταιρικό λογαριασμό, σας παρακαλώ πολύ. Δηλαδή τώρα εσύ δουλεύεις, ή δεν ξέρω να το κάνεις ακόμα, με μπλοκάκι με την εταιρεία σου στην Ελλάδα, αλλά ο πελάτης σου είναι ουσιαστικά στην Αυστρία. Ο πελάτης μου είναι πρακτικά στη Γερμανία. Δηλαδή, εγώ ήμουν στο Γερμανό, ρε παιδί μου, πρακτικά τα τιμολόγια μου κανονικά εκεί και είχε αλλάξει η έδρα μου σε μένα. Άλλαξε το φορολογικό μου, η έδρα της φορολόγησης. Το φορολογικό μου καθεστώς πάνω κάτω το ίδιο ήταν. Έχεις και άλλους πελάτες, ή ας πούμε Ελλάδα και από άλλο εξωτερικό? Όχι. Κοίτα, τώρα η φάση ποια ήταν, ότι εγώ τον Οκτώβριο του 2023 απολύομαι από την Bank.
δεν θέλω να μπω σε ιδιαίτερες λεπτομέρειες. Έχω υπογράψει και ένα NDA, αλλά δεν έχει σχέση με τα σχετικά. Είναι πενταετίας, οπότε οριακά σε κάνα 2 χρόνια μπορώ να στα πω όλα live. Θα στα πω πίσω στο παρασκήνιο, ξέρω εγώ, που δεν γράφει κάμερα. Εντάξει. Ας πούμε, απολύομαι εκεί πέρα, παίρνω μια πολύ καλή αποζημίωση, όλα κομπλέ. Την εταιρεία βέβαια την κράτησα γιατί είχα πάντα και τα εισοδήματα της μουσικής. Εδώ κάνουμε και το transition. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Ότι από πάνω, ρε παιδί μου, πάντα ό,τι και να έκανα, ειδικά με τον COVID και αυτά που είχε να πηγαίνει πολύ ωραία η δουλειά, ήταν αρκετά μεγάλα τα εισοδήματα για να τα έχω μόνο στο PayPal. Γιατί πρέπει να το κάνεις legit. Οπότε την έχω κρατήσει στην εταιρεία γι' αυτό εδώ κυρίως το λόγο, δηλαδή ακόμα και σήμερα τιμολογεί ξεκάθαρα τα θέματα της μουσικής. Ήταν ωραία φάση τότε γιατί φεύγω από τη δουλειά, παίρνω την αποζημιωσάρα, κομπλέ. Έχει βρει Βερένα δουλειά, απομακρυσμένα σε μια εταιρεία μετάφρασης, ξέρω εγώ και έτσι. Είχα ανοίξει και ένα CAD εγώ ακόμα στην εταιρεία για μεταφράσεις και ακόμα το έχω. Δηλαδή έχω μεταφράσεις, υπηρεσίες σε DJ, drones, πτήση drones. Έβαλα εκεί καμιά κοσαριάρα, παιδί μου, έτσι καλούτσικα, τέλος πάντων, φωτογραφίες και αυτά, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Οπότε ναι, είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι ήρθες δηλαδή στην Ελλάδα, όχι να δουλέψεις σε ελληνική εταιρεία, ήρθες στην Ελλάδα ουσιαστικά να δουλέψεις για ξένους πελάτες. Να Αυτό που έκανα τη δουλειά μου, ναι. Να παίρνεις τα χρήματα του εξωτερικού, όχι να παίρνεις τα 800-900 ευρώ. Ακριβώς, ναι. Αυτή είναι η σημαντική διαφορά. Ναι, τώρα εσύ, γιατί το λέω, το συνδέω με το προηγούμενο podcast που είχαμε κάνει για το Rebrain Greece. Τώρα εσύ, ας πούμε, θα υπολογίζεσαι στους Έλληνες που γυρίσανε. Εντάξει, χαίρομαι πολύ. Αν το να γυρίσεις σε Ελλάδα και να δουλεύεις όμως για ξένη εταιρεία, δεν είναι το ίδιο να γυρίσεις σε Ελλάδα και να δουλεύεις για Έλληνες εργοδότες. Νομίζω έχει διαφορά, έτσι. Νομίζω γιατί το έθεσες πολύ ωραία. Γιατί, πρώτον, γιατί δεν θες το Rebrain. Και ο Παντελής ήταν εκείνο το κλιπάκι, ήταν πολύ ωραίο. Δηλαδή, το όλο narrative είναι GDP. Ναι, γιατί δεν προσλαμβάνετε τους άλλους που είναι εδώ. Δηλαδή, γιατί πρέπει να μας φέρετε εμάς. Δηλαδή, εμάς μας χάσατε. Okay. Εγώ δεν θα θεωρούσα ποτέ τον εαυτό μου rebrain στη φάση. Σίγουρα τώρα, επειδή δουλεύω σε ελληνική εταιρεία, ναι, μέχρι έναν βαθμό το καταλαβαίνω σαν έννοια, σαν concept, αλλά δεν είμαι στη φάση ότι ήρθα εδώ να σας δώσω τα φώτα μου. Πληρώνεις το φόρο σου όμως. Αυτό τους νοιάζει. Ναι, αυτό τους νοιάζει. Το 22% που είπες, αυτό τους νοιάζει. Όλα τα άλλα να είχαμε να λέγαμε. Αυτό σίγουρα, ναι. Υπάρχει χαμηλή φορολόγηση που είναι πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Μία ακόμα επίσης χαμηλή φορολόγηση με το Rebrain, η οποία νομίζω ήταν μέρος της όλης διαφήμισης από τότε, όταν είχε ξεκινήσει εκεί το 2021-2022, δεν θυμάμαι πότε. Ότι ξέρεις τι, άμα έρθεις και βρεις δουλειά κατευθείαν, πρέπει να το κάνεις να αλλάξει, βέβαια αυτό που δεν ήξερα εγώ. Εντός νομίζω 3 ή 6 μηνών να αλλάξει η φορολογική σου έδρα, πρακτικά από όπου και να είναι στην Ελλάδα. Τότε σου κερνάει το ελληνικό κράτος 8 χρόνια, 8 συναπτά έτη έκπτωσης στο φόρο εισοδήματός σου. 50%. Το έχεις αυτό? Όχι. Γιατί τρελαίνομαι. Γιατί σε επίπεδο εταιρείας το αιτιολογούσε μόνο σε ατομικές οίκε ή σε ελεύθερους επαγγελματίες, δηλαδή προσωπική εταιρεία, κάτι τέτοιο. Σε όμικρον και αυτά που προφανώς έχουν χαμηλότερη φορολογία, σου λέει μπούλο. Και λέω ρε, εσύ το χάσαμε. Κοίταξα μπας και το κάνω τώρα, γιατί βρήκα δουλειά, ρε παιδί μου, πρακτικά τον Αύγουστο που μας πέρασε. Όχι, το Σεπτέμβριο που μας πέρασε, 1η Σεπτεμβρίου του 2025 πρακτικά ξεκίνησα να δουλεύω στην Ελλάδα. Επίσημα. Αλλά είναι το time frame ήταν πολύ μετά. Δηλαδή δεν μπορούσα να το κάνω τώρα. Πρέπει να το κάνεις μέσα, λέει, σε 6 μήνες. Και δεν μπορώ να το εκμεταλλευτώ αυτό εδώ. Θα ήταν αρκετά ενδιαφέρον. Γιατί τώρα, ας πούμε, ο μισθός μου τώρα, με την τελευταία αύξηση που έγινε στον κατώτατο μισθό και αυτά, γιατί έγινε και σε σύμβαση νομίζω, είναι στα 1487. Τώρα δουλεύεις και σε εταιρεία, τώρα με μπέρδεψες. Ναι, τώρα δουλεύω σε εταιρεία. Τώρα δουλεύω στους Cooks. Έτσι λέγεται η εταιρεία. Είσαι δηλαδή και μισθωτός, δηλαδή, κανονικά. Είμαι μισθωτός, ναι, είμαι μισθωτός. Έχεις όμως και την ΕΕ. Και έχω και την ΕΕ, αυτό δεν με πειράζει. Ναι. Είσαι Ελλάδα λοιπόν από το 22, μετά συμβαίνει κάτι που αλλάζει τη ζωή σου. Άμα θες μιλάς γι' αυτό, άμα θες δεν μιλάς. Θα μιλήσουμε, και πλέον είσαι με την κορούλα σου, μόνος σου να πω, ναι, μεγαλώνεις μόνος σου σαν μονογονεϊκή οικογένεια την κορούλα σου. Και πώς είναι αυτό το πράγμα, γιατί εντάξει προσωπικά,
να το πούμε και θα βάλω όλα τα links στο Δεσβέρι, θα τα βάλω, γιατί αξίζει να ακολουθήσετε αυτό το άτομο που λέγεται. Εδώ, όλα Ναι, τα όχι, γιατί είναι πολύ συγκινητικά και πολύ όμορφα αυτά που ανεβάζεις με την κόρη σου, την οποία νιώθουμε, δεν την ξέρω τι εννοείται, αλλά πώς νιώθω ότι την ξέρω με αυτά που ανεβάζεις. Και είναι πολύ όμορφο. Μίλησε μας για αυτήν, μίλησε μας πώς είναι να είσαι με την κόρη σου. Με συγκίνησες ρε παγάσα τώρα. Όχι, αλήθεια το λέω μέσα από την καρδιά μου, γιατί πάντα όταν μιλάω για σένα, αυτό αναφέρω συνέχεια. Ναι. Αυτό που αναφέρει το Δημήτρης λοιπόν για τους ακροατές είναι ότι εγώ τον Απρίλιο του 23 δυστυχώς χάσαμε τη γυναίκα μου από καρκίνο. Καρκίνος του πνεύμονα ήταν. Ήταν κάτι πολύ ξαφνικό, δεν υπήρχαν ούτε δείγματα, ούτε συμπτώματα, ούτε αυτά, τίποτα. Ήταν απλά η γυναίκα έφυγε για ένα επαγγελματικό ταξίδι με τη δουλειά που ήταν. Θα πήγαινε, ας πούμε, μια Τετάρτη. Τετάρτη με Σάββατο θα ήταν το κόνσεπτ. Θα έφυγε Τετάρτη, θα γινούσε το Σάββατο. Θα πήγαινε να γνωρίσει τους συναδέλφους, ξέρω εγώ και αυτά εδώ. Ανθρώπους που τους ήξερε ήδη πρακτικά από email, από τηλεφωνικές επικοινωνίες χρόνια τώρα που δούλευε μαζί τους. Θα πήγαινε να τους γνωρίσει όλους μαζί και θα γυρνούσε. Την Πέμπτη το βράδυ, το ιστορικό ήταν ότι Πέμπτη βράδυ είχε ένα θέμα, είχε ένα πόνο, πήγε στο νοσοκομείο, τις κάνανε τις εξετάσεις, βρήκανε κάτι, είδανε κάτι σκιές. Τέλος πάντων, long story short, η όλη κατάσταση κράτησε 24 μέρες μέχρι να συγχωρεθεί. Και έμεινα μόνος μου εκεί κάπου στο τέλη Απριλίου, ρε παιδί μου. Είμαστε μόνοι μας. Αυτό εδώ. Ενδιαφέρον φάση, γιατί ήμουνα σε ένα... Είναι μια φάση που δεν μπορείς να το... Όχι να το διανοηθείς. Δεν συζητάς για το θάνατο. Δεν υπάρχει το κόνσεπτ του θανάτου του κεφάλι σου καθόλου. Γιατί είσαι στο νοσοκομείο, λες είσαι σε καλά χέρια για αυτά. Η Βερένα ιστορικά ποτέ δεν εμπιστεύτηκε το σύστημα της υγείας Ελλάδας, να το πούμε γι' αυτό. Και με το δίκιο της βέβαια, γιατί με είχε δει, αν θυμάμαι καλά, ήταν το καλοκαίρι του 21 ή του 22. Ήμασταν φρέσκοι μετά από COVID που είχαμε έρθει. Και έχω πάθει, Μίτσο, τροφική δηλητηρίαση. Έχω φάει ένα πιτόκυρο, το οποίο πρέπει να έχει ζεσταθεί 70 φορές. Είχα φάει γύρω, ξέρω εγώ, 12 ώρες το πρωί. Ο τύπος δεν ξέρω τι είχε μέσα και αυτά. Με πιάνει, ξέρω εγώ, σφίξιμο στο μάχη και ενώσεις, ιστορίες αυτά. Λιποθυμάω και πηγαίνω στο ιστορικό κέντρο υγείας Κασάνδρινου. Ο Θεός να το κάνει αυτό το πράγμα εκεί το κέντρο υγείας. Τα τελευταία 40-50 χρόνια που είναι εκεί πέρα δεν έχει αλλάξει κάτι. Να είσαι με φάση post-COVID, μάσκες, ιστορίες. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι πρέπει να είχε, ο πυρετός μου πρέπει να ήταν 39,5 και πρέπει να είχε 38 βαθμούς Κελσίου. Εκεί έξω και μου λέει ο τύπος, πηγαίνετε λέει, παρακαλώ, να καθίσετε λέει κάτω που είναι την ομπρέλα, λέει την κρυ-κρυ και άμα έρθει κανένας λέει, θα τον διώξετε. Γιατί αυτά ήταν τα security measures για το COVID. Μην κάθεσαι δίπλα μου. Ναι. Anyway, οπότε ξέρεις, έχοντας δει και αυτό η γυναίκα, ας πούμε, σου λέει, δεν πρόκειται να εμπιστευτώ κανέναν. Ναι, anyway. Έγινε ότι έγινε, μείναμε μόνοι μας, αυτά εδώ. Εγώ βρέθηκα σε φάση, να το πω και αυτό, ότι δεν είχα ανάγκη να δουλέψω. Δηλαδή δεν υπήρχε κάποιο οικονομικό πρόβλημα, δεν ήταν θέμα ζωής και θανάτου. Μαζεύαμε όλα αυτά τα χρόνια, ήμασταν μαζί με την Βερένα, μαζεύαμε λεφτά, κάναμε αποταμιεύσεις για να αγοράσουμε σπίτι στην Αυστρία. Τα σπίτια στην Αυστρία, ας πούμε το σπίτι που μέναμε εμείς αυτό εδώ, για να υπάρχει αυτό το μέτρο σύγκρισης, τα 89 τετραγωνικά με τον μπαλκόνι και αυτά εδώ, σε ωραία περιοχή και τα σχετικά. Σαν πώληση, αυτό εδώ τότε, έτσι, να σου πω το 16, ξέρω, το 22 που φύγαμε εδώ, το αγόραζες τουλάχιστον 6,5 με 7 εκατοστάρικα. Και θεωρείται για δεδομένα Innsbruck περιοχή αυτά πολύ καλή τιμή κιόλας. Οπότε έχεις δύο ανθρώπους οι οποίοι φέρνουν λεφτά στο σπίτι, δηλαδή με 2, 3, 4, 5 χιλιάρικα το μήνα και πάλι δεν βγαίνει η φάση. Και κάθε χρόνο ανεβαίνει αυτό και ιστορικά, ας πούμε, στην περιοχή του Τυρόλου, το Τυρόλο, που είναι μέρος της Αυστρίας, ας πούμε, το Τυρόλ, είναι το πιο ακριβό Bundesland που υπάρχει στην Αυστρία. Δηλαδή, Bundesland εννοώντας τον νομό. Δηλαδή, υπάρχουν σπίτια στη Βιέννη, στο 3ο-4ο Μπετσίρικ, που είναι σχετικά κοντά στο κέντρο, που είναι πιο φτηνά και πιο μεγάλα. Αλλά στο Innsbruck, επειδή το πουλάνε, ξέρεις, βουνά, λαγκάδια, βιωτικό επίπεδο, ρε παιδί μου, θα πληρώσει. Δηλαδή, βλέπα αγγελίες για ένα χαρτί, 1,5 χαρτί, ξέρω, και λέγανε, γιατί να μην πάμε στην Ελλάδα. Δηλαδή, το πλάνο είναι, ξέρεις, να πάμε στην Ελλάδα, να καθίσουμε 2 χρόνια. Αυτό είναι το πλάνο. Καθόμαστε 2 χρόνια, βλέπουμε τη φάση και λέμε ή θα καθίσουμε παραπάνω ή θα γυρίσουμε πίσω. Και το δεύτερο, ένα από τα σκέλη του πλάνου, τα αποσκέλη, ήταν ότι
να κάνουμε εσωτερικό τουρισμό για να δούμε πού θέλουμε να μείνουμε στην Ελλάδα. Γιατί και οι δύο πολύ γρήγορα ξενερώσαμε τη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή, και εγώ ήρθα Γιατί και λέω, ξενέρωσες, τι έγινε? γιατί ξενέρωσα. Εγώ φαντάζομαι 1000 λόγους, αλλά θέλω να τους ακούσω. Γιατί αυτή η μιζέρια αυτής της πόλης δεν έχει φύγει ποτέ. Δηλαδή απλά μόνο διωγγώνεται και μεγαλώνει και αυτά εδώ. Γιατί έχουμε φτάσει 1 εκατομμύριο άνθρωποι. Γιατί ακόμα οι κάτοικοι του κέντρου τσατίζονται με τα ποδήλατα και που θα παρκάρουν τα μάξιμο. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Οι ίδιοι τύποι που κάνουν αυτά εδώ πάνε και στα μπουζούκια. Οι ίδιοι λένε ότι δεν έχουν λεφτά. Οι ίδιοι λένε αυτό, οι ίδιοι λένε εκεί. Δηλαδή αυτό το φανταστείτε, παιδί μου, ήταν το highlight. Ήταν ότι κατεβήκαμε πρώτη φορά στο κέντρο. Η Μελίνα 3 χρονών δεν είχε δει τόσα πολλά αυτοκίνητα στη ζωή της. Δηλαδή στη φάση το παιδί κοιτούσε την Τζιμισκή και έλεγε «Πάπα, ζω φίλε, άουτος». Δηλαδή τόσα πολλά αυτοκίνητα. Δηλαδή λες αυτοκίνητα. Αλλά τα είδε τέτοιο. Ήταν πολιτισμικό το σοκ. Και μπορώ να πω ότι ακόμα και τώρα ζω ένα πολιτισμικό σοκ. Δηλαδή, Τώρα Θεσσαλονίκη δεν είσαι όμως ακόμα? Θεσσαλονίκη είμαι ακόμα, ναι. Δηλαδή έφυγα από το Ρεόκαστρο, ήρθα στα Πεύκα, η a.k.a. Ρετζίκη. Πολύ καλύτερη φάση, τουλάχιστον είμαι πιο κοντά στην πόλη και αυτά, γιατί το Ρεόκαστρο ήταν πολύ απομακρυσμένα. Να πούμε κιόλας ότι εντάξει, το Ρεόκαστρο είχαμε πάει σε ένα σπίτι, μια 3όροφη μεζονέτα, 1.000 € το μήνα, που μας φάνηκε 300 μέτρα. Και λες τώρα δίνω 1.500, ξέρω εγώ, στα 89 τετραγωνικά. Στα 300 δίνω 1.000. Take my money. Δηλαδή δεν με νοιάζει. Πες μου λίγα λεπτά, αφιέρωσέ μου για την κόρη σου και πώς είναι να είσαι πατέρας μόνο με την κόρη. Βοηθάνε οι γονείς, πώς την παλεύεις εσύ και με τη δουλειά και όλα? Θα πω το εξής. Η Μελίνα έχει εξελιχθεί σε ένα πολύ αυτόνομο παιδί. Σίγουρα το γεγονός και οι καταστάσεις επιταχύναν αυτή τη διαδικασία πάρα πολύ. Εγώ προσπαθώ και προσπαθούσα και ακόμα με νύχια και με δόντια. Δεν θέλω αυτό το παιδί να χάσει την αυτότητά του, δηλαδή να μεγαλώσει. Ευτυχώς την κρατάει ακόμα, δηλαδή έχει κάποια χαζοτέμπερ τάντρουμερ, παιδί μου, που είναι και στις ηλικίες, τι 3, τι 4, τι 5, τι 6, είναι παιδάκι, είναι κομπλέ προφανώς. Η συναισθηματική της νοημοσύνη είναι πάρα πολύ ανεπτυγμένη. Δηλαδή το λέω ευθέως, ρε παιδί μου, οι υπόλοιπες φίλες, μανούλες, μπαμπάδες που με ξέρουν, sorry guys, αλλά that's the truth, ξεκάθαρα. Το δικό μου το παιδί είναι πιο πολύ συναισθηματικά ανεπτυγμένο από το δικό σας. Σίγουρα τη βοήθησε, ρε παιδί μου, η κατάσταση, αλλά είναι ένα πολύ εύκολο παιδί, θα το πω. Δεν ξέρω τώρα πώς το καταλαβαίνει κανένας, αλλά είναι φιλικό πολύ, μοιράζεται, νοιάζεται, την ενδιαφέρει, ξέρω αυτά. Δεν έχω τα ζόρια που βλέπω. Θα πω μια παρένθεση. Τα ζόρια, εννοώ, ρε παιδί μου, όταν υπάρχουν δύο γονείς, αυτό έχει αποδειχθεί, έχουν βγει και papers και ιστορίες και αυτά εδώ. Υπάρχει αυτό ότι ξέρεις, θα μου πει όχι ο παπάς, θα πάω στη μαμά. Δηλαδή υπάρχουν δύο απόψεις. Όσο τέλειο ζευγάρι και όποιος και να είναι και αυτά εδώ, δεν θέλω να ξεφύγω πολύ από το context του podcast σου, έτσι, δεν μιλάμε για σχέσεις, αλλά όσο και να είσαι με τον άνθρωπό σου έτσι, μετά την εγκυμοσύνη είσαι έτσι. Δηλαδή, έχεις εσύ τη δικιά σου άποψη σαν γονιός, έχει και ο σύντροφός σου, η σύντροφός σου την άποψη του σαν γονιό. Δηλαδή, άλλο η πατρότητα, άλλο η μητρότητα, είναι και τα δύο εξίσου τέτοια. Καταλαβαίνω, δηλαδή όταν παίρνουν και τα ορμονικά στη μέση και αυτά, όλοι τα ξέρουμε αυτά εδώ, είναι τέτοιο. Αλλά με μένα, δυστυχώς, όταν μείναμε μόνοι μας, όταν ένα παιδί, ας πούμε, μένει μόνο του με ένα γονιό, έχει να ακολουθήσει έναν δρόμο και τελειώνει. Δεν υπάρχει αυτή η επιλογή, το Α ή το Β. Το multiple choice φεύγει, ρε παιδί μου, πλέον. Παππούδες, γιαγιάδες όμως, παππούς και γιαγιάδες στην Ελλάδα που είναι, επηρεάζουν, βοηθάνε ή επηρεάζουν και αυτοί? Κοίτα, δεν θα έλεγα όχι ιδιαίτερα. Έτσι. Με έχουν βοηθήσει εκεί που πρέπει να με έχουν βοηθήσει. Απλά μέχρι τότε σκέψω ότι η Μελίνα, ας πούμε, έχει μεγαλώσει, είναι COVID baby. Δηλαδή γεννήθηκε το 19 και μεγάλωσε με δύο μεσήλικες. Οπότε ήταν λίγο τρίκι για αυτά τα παιδιά. Δηλαδή να περνάει τόση πολλή ώρα. Σίγουρα πηγαίνουν εκπαιδικό σταθμό και αυτά εδώ, αλλά να περνάει τόση πολλή ώρα με ενήλικες είναι λίγο χαζό. Και υπήρχε αυτό εδώ, ρε παιδί μου. Οπότε με βοηθήσαν να με βοηθήσουν. Οι γονείς της Βερένας επάνω, είχαμε, ας πούμε, τη μαμά της κάθε δεύτερη Δευτέρα, ερχόταν για 4 ώρες στο σπίτι. Για τα πεθερικά μου, είναι διαφορετικές. Για τα πεθερικά μου μπορώ να σου κάνω άλλα 4-5 podcast. Ξέρω ότι δεν θα καταλάβουν και ποτέ, ρε παιδί μου, οπότε μπορώ να πω ό,τι θέλω. Οπότε δεν είχαμε ιδιαίτερη βοήθεια. Το γεγονός βέβαια ότι εγώ δούλευα από το σπίτι και το λέω, ρε παιδί μου. Είσαι εκεί πέρα, οπότε βοηθάει αυτό. Ήμουν εκεί, ρε Μίτσο, αυτό. Από το 0 μέχρι σήμερα είμαι εκεί. Δεν έχω χάσει επεισόδιο. Ότι θα γινούσα γάτο απόγευμα και αυτά. Είναι μια πολυτέλεια που δεν την έχουν πολλοί άντρες. Όχι. Εγώ χαίρομαι. Αυτά δεν μπορώ να συγκρίνω να πω άμα μου. Γι' αυτό πολλές φορές σε πράγματα που βλέπω και κάνω, κρατάω, ρε παιδί μου, είναι αυτό with a pinch of salt που λένε, ότι ξέρεις,
ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται στο σπίτι του καθενός. Και απλά μεγαλώσαμε τέτοιο μαζί. Δηλαδή, μεγάλωσα και εγώ μαζί της λίγο παραπάνω. Είδα κάποια πράγματα, γιατί στην αρχή είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή, τον πρώτο χρόνο δεν ξέρω, ήμουν εκτός τόπου χρόνο. Δηλαδή, έχουν περάσει πολλά πράγματα από το κεφάλι μου. Αυτό το παιδί έχει δει τον μπαμπά της, παιδί μου, να κλαίει και να χτυπιέται στο πάτωμα. Κάτι που δεν είναι ωραίο να το βλέπει. Και εκεί ήταν που μεγάλωσε το παιδί μου. Σε βοήθησε το παιδί σου όμως. Πάρα πολύ. Από ό,τι Δηλαδή, ακούω, σε έχεις ένα βοήθησε. παιδάκι 3 χρονών να σε βλέπει τέτοιο και να σου λέει πρωτοβουλία να πάω να πάρω, ξέρω εγώ, ρολό κουζίνας να σε σκουπίσω και θα σου φέρω ένα χαρίμπο για να νιώσεις καλύτερα. Το λέω και ζορίζομαι λίγο. Αλλά έτσι έγινε. Anyway, οπότε, ρε παιδί μου, αυτό σίγουρα βοήθησε πάρα πολύ. Υπάρχει μια φοβερή συνεννόηση, δηλαδή αναπτυξιακά αυτά είναι πάρα πολύ καλά. Δηλαδή από ό,τι έχω ζητήσει και έχω κάνει και πήγαμε και τους παιδοψυχολόγους μας και τους ψυχολόγους μας και τα κάναμε όλα. Όλα είναι κομπλέ. Δεν υπάρχουν red flags. Ωραία. Και Σαν τώρα παιδάκια, απλά ελληνικά το μιλάει, έτσι. Μιλάτε Ναι, ελληνικά. το κανονικά, έτσι. μοναδικό που λένε, ρε παιδί μου, ότι για παιδάκια, ας πούμε, τα οποία είναι δίγλωσσα και έτσι, είναι λίγο πιο αργά πάντα Αυτό το στη επιβεβαιώνω γλώσσα. κι εγώ. Αυτό το ξέρεις και εσύ, προφανώς. Το Ξεκάθαρα. επιβεβαιώνω κι εγώ, ναι. Και ο δικός μου άρχισε να μιλήσει αρκετά. Ναι. Αυτό, δηλαδή η Μελίνα, ας πούμε, επειδή θυμάμαι το έχεις αναφέρει και άλλη φορά σε ένα άλλο pod που είδα, ήταν ότι η Μελίνα όταν ήρθαμε, η μητρική της είναι γερμανικά. Φυσικά. Ναι. Ξεκάθαρα αυτό εδώ. Όταν ήρθαμε, της πήρε περίπου 2 με 3 μήνες για να ξεκλειδώσει στο παιδικό σταθμό. Μέχρι τότε τους έλεγε για nine ή θα έλεγε ναι, όχι, αυτό εδώ. Και μετά ήταν απλά μια μέρα εκεί, φαρμακόγλωσσα. Δεν το βάζε μέσα. Οκ, χαίρομαι πολύ που ακούω αυτό για την κόρη σου και που ακούω που είστε καλά. Και θέλω να πάμε στο επόμενο θέμα, για να μην το τραβήξουμε σε πολύ μακρό στο podcast. Πρέπει να την πάρω και 3 παρά 10, πρέπει να την πάρω από το δημοτικό. Ναι. Για τη μουσική, θέλω να μιλήσουμε λίγο για τη μουσική πριν κλείσουμε. Γιατί για όσους δεν ξέρουν, είσαι μουσικός παραγωγός, κάνεις μουσική, έχεις πάνω από 20.000 subscribers στο YouTube. Εγώ προσωπικά, εντάξει, η μουσική σου, ας πούμε, θα την περιέγραφα, θα πεις εσύ, απλώς θα σου πω για τη δικιά μου εμπειρία. Έτσι, low-fi, δεν ξέρω πώς να το πω αλλιώς. Εγώ τη βάζω και ηρεμό. Δηλαδή βάζω και λέω παίζω και διαβάζω, ας πούμε, ή δουλεύω. Πες μου λίγο για τη μουσική, γιατί είναι πολύ σημαντικό και πολύ ενδιαφέρον για μένα αυτό το πράγμα. Κοίτα, η μουσική, εντάξει, ήταν στη ζωή μου από πολύ μικρός. Ξεκίνησε με DJ Λίκια και τέτοια πράγματα. Εμένα μόνο θα να παίζω μουσική ο Τζόρτζιο Φανταζίδης. Πάντα λέω είναι ο δάσκαλός μου, ξέρω εγώ, θεός στα πάντα. Και ξεκίνησε έτσι με ηλεκτρονική, ξεκάθαρα, από τότε. Μετά με Αγγλίες και αυτά εδώ συνέχισα τα DJ Λίκια, ξέρω εγώ, από εδώ και από εκεί. Πολύ χαλαρά, πολύ εμπειρία, εντάξει, στη χώρα της ηλεκτρονικής μουσικής γενικότερα. Και να πούμε ότι μικρός ήσουν πολύ μετάλλικα και τέτοια, έτσι, να τα πούμε και αυτά. Να πούμε και αυτό ότι είχαμε πολλούς διαξυφισμούς Metallica Maiden στα διαδήματα. Στάνταρα. Εσύ και ο πολίτης ήσασταν οι Maidenάδες και εγώ και ο παπάς και ο Παπαδόπουλος ήμασταν. Και εγώ μετάλλικα, μόνο ο πολίτης ήταν Maiden. Ο πολίτης ήταν Maidenάς. Ναι. Συγγνώμη, άλλαξα θέμα. Συνέχισε. Οπότε είχαμε πολύ τέτοιο αυτό, το θυμάμαι το beef. Πώς σου φαίνεται τώρα, πολίτη? Οι Metallica κάνανε καλύτερο κόνσερτ από δικούς. Εντάξει, έπαιξε πολύ ηλεκτρονική μουσική γενικότερα. Μικρός. Ξεκίνησα δηλαδή παραγωγή και αυτά χωρίς να έχω μουσικό background. Δεν ξέρω να διαβάζω μουσική και να γράφω. Είμαι ένας μονόχειρος πιανίστας, όπως λέω συνέχεια. Έχω ένα MIDI controller, το οποίο έχει μια οκτάβα πάνω και παίζω αυτό εδώ. Από μνήμη στο μοναδικό που ξέρω να παίξω είναι τα κάλατα. Που είναι οι νότες στη σειρά. Αυτό. Είμαι καθαρά ακουστικός τύπος. Εντάξει, στην Αυστρία όταν πήγα, επειδή έλυσα όλα τα προβλήματα, ξανά ασχολούμαι λίγο ακόμα με την μουσική, λίγο πιο έτσι. Αγόρασα επιτέλους ένα πρόγραμμα που το είχα σπασμένο 1000 χρόνια, γιατί τώρα μπορώ να δώσω 120 ευρώ. Έτσι. Θα τα κάνουμε όλα legit, λέει και έτσι. Και μετά κάπου εκεί πέρα το 18, επειδή ξεκίνησα να κάνω και vlog και τέτοια, κάπου βαθιά μέσα στο κανάλι μου έχω πολλά vlog που έκανα, έτσι, τα talking heads που λένε «Hey guys, σήμερα ήρθαμε εδώ». Αυτό ξεκίνησε εξαιτίας Βερένας πάλι, να τους δώσουμε και τα εύσημα, γιατί είχε πάει μια άλλη φίλη μας, μια πολύ καλή μας φίλη, είχαν πάει, θυμάμαι, Σικελία με τον άντρα της τότε. Τότε ήταν ακόμα γκόμενοι, δεν είχαν παντρευτεί. Και είχαν πάει Σικελία και είχαν τραβήξει, μας δείξανε κάποια στιγμή, είχαμε πάει σπίτι τους και μας είχαν δώσει ένα 45 λεπτό uncut GoPro βίντεο
σαν αυτά που κάνει ο Μπλέτσας. Και καθώς πίναμε τα περόλ μας, ρε παιδί μου, και αυτά, έπαιζε και ένα βίντεο, ρε παιδί μου, από πίσω έτσι uncut όλο το τέτοιο. Και γύρισε η κυβερνήνα και μου λέει: εμείς δεν βγάζουμε, λέει, βίντεο να πάμε διακοπές. Και λέω: έτσι είσαι. Όπα, τώρα θα δεις. Θα κάνουμε vlogs, ναι. Οπότε ξεκίνησε εκεί το μικρόβιο με το βίντεο. Δηλαδή από βίντεο ξεκίνησα πρώτα, μετά πήγε σε φωτογραφία. Είχαμε τις μικρές κάμερες, εφοκάμερες, χαζά. Και καταλήξαμε, ρε παιδί μου, στη full frame με 32 φακούς. Κάτσε, αγάπη μου, λίγο να βάλω αυτόν, κάτσε να κάνω αυτόν. Κάτσε τώρα το B-roll, κάτσε τώρα το σημαντικό. Δηλαδή, θυμάμαι, πηγαίναμε για ορειβασία και είχα μαζί στην τσάντα άλλα 25 κιλά. Σαν να κουβαλούσα ένα παιδί πρακτικά στην πλάτη μου. Ήταν. Ποιος ήξερε τότε ότι το έκανα προπόνηση για τις επόμενες χρονιές. Ναι, και καταλήξαμε, ρε παιδί μου, ήθελα να χρησιμοποιώ μουσική χωρίς να τρώω content ID από το YouTube. Αχα. Και λέω, και ψάχνοντας, κατέληξα σε αυτά τα instrumental. Τότε νομίζω είχε κάνει φοβερό μπαμ ο Casey Neistat από τη Νέα Υόρκη, που είχε αρχίσει να βάζει κάτι έτσι μουσική, η οποία είχε αυτό το hip hop background, αλλά με δόσεις από jazz μέσα, με κοψίδια από αυτά. Γενικότερα, εγώ μου άρεσε και αυτή η μουσική, δεν είχα θέμα. Και λέω είναι τζάμπα, οπότε μπορούμε να κάνουμε και monetize το κανάλι. Ωραία. Και ξεκινώντας και ψάχνοντας, άρχισα να στείλω το Pueblo Vista το κανάλι σαν μουσικό κανάλι. Το 14 τώρα. Και ανέβαζα κομμάτια. Ήταν και ψηλό της μόδας τότε τα μουσικά και νομίζω είμαστε από τη γενιά που ακούμε μουσική ψηλό ακόμα από το YouTube. Σωστά. Δηλαδή δεν υπήρχε Spotify τότε. Δηλαδή να το πούμε και αυτό, ρε παιδί μου. Ήμασταν YouTube και κάθαρα. Και εκεί YouTube έκανα τα μουσικά τα κομμάτια, τα ανέβαζα, έκανα τα vlog μου, τα ανέβαζα αυτά εδώ. Και κάποια στιγμή συνειδητοποιώ ότι λέει, μήπως να δοκιμάσω να γράψω κι εγώ τέτοια μουσική. Μήπως. Και μου ήρθε η φλασιά να κάνω label. Ότι και καλά θα κάνω δισκογραφική εταιρεία. Και καλά. Να πούμε, εντάξει, indie label δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο. Μην σκεφτόμαστε δισκογραφική και λέμε, χαμάν και αυτά. Εντάξει, είμαι εγώ σε ένα γραφείο με ένα email στο σπίτι μου, ας πούμε, και στέλνω και κάνω και ανεβάζω. Είναι δισκογραφική εταιρεία. Okay. Distribution μπορείς να κάνεις digital στεγνά πλέον από μόνος σου. Να βρεις, έχει DistroKit, MistroKit, 1000 διαφορετικές πλατφόρμες πλέον. Να ξεκινήσεις να βγάζεις. Άρχισα να στέλνω email σε καλλιτέχνες να στείλει μου ένα κομμάτι, δηλαδή μουσική που άκουγα και προσπάθησα να πιάσω. Και έπιασε αυτό. Και έπιασε καλά. Και το 18 ήρθε ο COVID. Και εκεί πέρα ήταν, όπως μου αρέσει να λέω, το Πασόκ του streaming. Το Πασόκ. Το παλιό, το ορθόδοξο το Πασόκ. Όλοι σπίτι και καταλάβαμε περιεχόμενο. Είστε σπίτι όλοι και στριμάρετε τα πάντα. Τέλεια. Και εκεί πέρα έγινε χαμούλης. Δηλαδή έχω, και δεν τρέπω να το πω, έχω κερδίσει αρκετά χρήματα από τη μουσική. Δηλαδή έχω τεμβιεύσει πάρα πολλά χρήματα. Δηλαδή και στο διατάφτα, παιδί μου, όλα αυτά που έχουν γίνει, λες και γίνανε, το λέω πάντα, με κινηματογραφικό τρόπο, με σενάριο, για το ότι να με προετοιμάσουν τη μαλάκα θα μείνεις μόνος με το παιδί. Και πρέπει να υπάρχει ένα οικονομικό υπόβαθρο, έτσι ώστε, παιδί μου, κούφια η ώρα και εσύ να πάθεις κάτι, το παιδί να είναι εξασφαλισμένο αύριο μεθαύριο. Δηλαδή, νομίζω το ξέρεις και εσύ, μπορείς να κάνεις relate, με το που γεννιέται το παιδί, κατευθείαν μπαίνει σε ρόλο κομπάρσο και είσαι ο βαριά β' αντρικός ρόλος στην ταινία κάποιου άλλου. Έτσι, ξεκάθαρα. Δεν θυμάμαι, πρέπει να έχεις ακούσει και το σχετικό το τέτοιο, δεν θυμάμαι σε ποιο podcast, δηλαδή, ότι είσαι το φάντασμα στις αναμνήσεις του παιδιού σου. Το λέω και τσουτσουριάζω. Ναι. Αυτό. Οπότε, συνεχίζεις και γράφεις ακόμα, γιατί βλέπω ότι παράγεις ακόμα, έτσι. Συνεχίζω κανονικά, κομπλέ. Έχει απλωθεί ο τραχανάς πάρα πολύ. Ξεκίνησε πριν από κανένα εξάμηνο και να γράφει και πιο πολύ ηλεκτρονικά και αυτά εδώ. Έχει μπει βέβαια και το AI στη ζωή μας, οπότε εκεί θεοί και δαίμονες, τι γίνεται με τα AI, με τα bot, με τα έτσι, όχι. Αλήθεια, το χρησιμοποιείς για τη μουσική σου? Πολύ ευθέως και στα ίσια λέω ότι ναι, το χρησιμοποιώ γιατί είναι εργαλείο για μένα. Δηλαδή, έχω βγάλει κομμάτια που έχεις ακούσει με φωνητικά, δεν τα έχω τραγουδήσει εγώ. Έχω κάτσει, έχω γράψει τη μουσική μου, τα οργανάκια μου, τα χαζάκια μου, έχω γράψει και 5-10 στιχάκια, τα βάζω εκεί πάνω και μου βγάζει. Και είναι ένα hit or miss η κατάσταση. Θα του πεις generator, παιδί μου, 5-10-15 φορές μέχρι να πιάσει αυτό που θες να πιάσεις. Μ' αρέσει, θα το βάλω. Δηλαδή, μπορεί οποιοδήποτε να ρίξει στάχ, να πει όχι και δεν είναι σωστό και δεν είναι κάνω. Δεν έχω guys το budget. Το χρόνο κυρίως να πω θα προσλάβω κάποιον, να πάρω ένα καλλιτέχνη. Ιδανικά, άμα είχα, θα έλεγα ότι ξέρεις τι, αυτό είναι, έλα εσύ εδώ Δημήτρη που είσαι τραγουδιάρης και μου αρέσει η φωνή σου, κλείνουμε και το στούντιο και πάμε το ηχογραφούμε και θέλω να μου το γράψεις έτσι. Και μετά να το βάλω και να το βγάλω έξω. Καλά, δεν θα απολογηθείς κιόλας. Ναι, όχι. Απλά εγώ δεν έχω την πολυτέλεια. Επειδή ξέρω θα το δουν διάφορα παιδί με αυτό το βίντεο και δική μου έτσι στη φάση. Και ξέρω υπάρχουν και πολλοί που τους αρέσει να μεταφράζουν κιόλας. Οπότε το είναι ξεκάθαρο. Δεν έχω κρύψει ποτέ τι κάνω γενικότερα. Το μοναδικό που δεν έχω κάνει με το θέμα της μουσικής είναι
είναι σε κάτι άλλο που δείχνουν, θα σας δείξω το setup μου και θα σας δείξω το πώς κάνουμε το αυτό. Όχι, ρε φίλε. Δηλαδή, αυτά τα κολοτουτόρια τα έχω βαρεθεί. Δεν θέλω. Δεν θα σου δείξω. Κάνω κάτι εδώ και 20 χρόνια. Δεν θέλω να μάθεις πώς το κάνω, γιατί για ποιο λόγο να σου το δείξω. Η κόρη Αυτό σου είναι το ακούει. τέτοιο. Η Μελίνα, ναι, η Μελίνα ακούει. Είναι αρκετά αυστηρός κριτής της μουσικής. Δηλαδή, δεν της αρέσουν τόσο πολύ τα lo-fi αυτά εδώ, τα αποκαλεί τα χαλαρωτικά. Είναι χαλαρωτικά. Είναι χαλαρωτικά, όντως είναι. Ψέματα δεν θα πούμε. Δηλαδή, η Μελίνα έχει μεγαλώσει με lo-fi και white noise και ambient και τέτοια full για να ηρεμήσει. Αν και το μοναδικό που δούλευε ήταν το πιστολάκι των μαλλιών. Μόνο εκεί σταματούσε το κλάμα, με τίποτα άλλο. Αλλά είναι και τα άλλα, ρε παιδί μου, αυτά που κάνω της ηλεκτρονικής και τέτοια είναι τα διασκεδαστικά. Έτσι το λέει. Οπότε, ναι, καμιά φορά που θα βαριέται, ξέρω εγώ, στα μάξι, αυτό λέει παπά, βάλουμε χαλαρωτική μουσικούλα. Τη μουσικούλα του παπά τη χαλαρωτική. Όχι, θα βάλουμε. Έχει βέβαια και αυτή τη δικιά της λίστα στο τέτοιο, στο Spotify. Γι' αυτό μου έρχεται κάτι φοβερά στατιστικά. Κάτι K-pop. Είχαμε το τέτοιο του K-pop, το έχω ακούσει 7.500 εκατομμύρια φορές το άλμπουμ. Το άλμπουμ το άκουσα πριν δω την ταινία, το Hunters, το K-pop Hunters. Το είδαμε και αυτό. Το έχουμε δει καμιά 6-7 φορές το έχει δει αυτό. Το έχει δει πάρα πολλές φορές. Προσπαθώ να τις βάζω να βλέπει άλλα πράγματα. Πιο έτσι, όχι τόσο αδρεναλίνη και τόσο engagement, να είναι κάτι πιο chill. Η Apple TV έχει πάρα πολύ ωραία cartoons για αυτή την ηλικία. Και preschoolers και μετά. Που είναι ωραία cartoons με ιστορία, με χτίσιμο χαρακτήρων, με ονόματα, ξέρω εγώ, με αυτά. Και δεν είναι τόσο πια πιου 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 και τέτοια. Εμείς σκέψου, ρε φίλε, τι είχαμε? Στρουφάκια, καμπαμαρού. Καπμαρού, τι ωραίο που ήταν το καπμαρού. Φρουτοπία. Μη λες άλλα, φανερώνει στην ηλικία μας. 2 ερωτήσεις, γρήγορες. Αυστρία, Ίνσμπρουκ, για καφεδάκι ή Θεσσαλονίκη? Άμα σου έλεγα τηλεμετέφερε με τώρα να πάμε πιούμε ένα καφέ, πού θα με πήγαινες? Αυστρία, Ίνσμπρουκ, φίλε. Ίνσμπρουκ, έτσι. Ίνσμπρουκ ξεκάθαρα. Ωραία. Ξεκάθαρα θα έλεγα τέτοιο. Πολύ κλασικό και τουριστικό. Ξεκάθαρα εκεί Marktplatz, με ήλιο. Δεν θα σου έλεγα καφέ ή καμιά Radler, καμιά Weissbier. Καλός καφές, αλλά ναι. Και πού θα είναι ο Πολυχρόνης σε 10-20 χρόνια από τώρα, σε 10 χρόνια από τώρα? Ο Πολυχρόνης ήταν τώρα. Εύχομαι να είμαι ζωντανός ακόμα. Πολύ σημαντικό. Χτύπα ξύλο, ναι. Αλλά δεν θα ήθελα να είμαι στη Θεσσαλονίκη. Όχι. Όχι. Έχω διακαεί πόθο να κατέβω κάτω, νότια. Ελλάδα πάλι. Πάτρα, ναι. Πάτρα, γιατί Πάτρα? Πάτρα είναι ο κολλητός μου στην Πάτρα, ένας πιο παλιούς μου φίλους στην Πάτρα. Είναι νότια, είναι πολύ ωραία πόλη, είναι στο στυλάκι του Ίνσμπρουκ, είναι μικρή, είναι περπατήσιμη από άκρη σε άκρη. Καλά, τώρα θα μας ακούν θα έπιε που συγκρίνει την Πάτρα με το Ίνσμπρουκ. Έχει δημαρχάρα, τον Πελετίδη, δημαρχάρα, αν και έχει κάνει πολλή δουλειά, ποδηλατόρους σε αυτά, φοβερός τύπου. Και είναι πολύ κοντά στην Αθήνα, που και στην Αθήνα έχω πολλούς φίλους. Δηλαδή, υπάρχουν δραστηριότητες για τη Μελίνα, ξέρω εγώ αυτά. Είναι και για μένα, ρε παιδί μου, είναι πολύ το νέο ξεκίνημα. Γιατί έχει κλείσει για μένα. Το κεφάλαιο Θεσσαλονίκη δηλαδή κλείνει. Γιατί έχουν γίνει, όχι κυρίως για τις αναμνήσεις, αλλά για τα σχέδια που γίνανε στη Θεσσαλονίκη. Και για μένα λίγο με κούρασε η πόλη αυτή. Πες το ότι ίσως επειδή συνήθισα να είμαι στο Ίνσμπρουκ τόσα χρόνια και ήθελα κάτι πιο viable, πιο μικρό, πιο πρακτικό, πιο τέτοιο. Αυτή η χαβούζα, το τρέχω, κάνω, ράνω συνέχεια. Δηλαδή, θα πάω τη Μελίνα στο σχολείο και θέλω μετά να κάνω γυμναστική. Για να κατέβω στο γυμναστήριο στα Βετζινάδικα, ξέρεις από Ρετζίκη, αν θυμάσαι. Για να πάω από ψηλά που είμαι μέχρι κάτω, θέλω μισή ώρα. Και μετά από άλλα 15 λεπτά θα είμαι στο κέντρο. Δηλαδή, όχι, ρε φίλε, δηλαδή αυτό με κουράζει. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, κάτω στο description θα βάλω πάρα πολλά link για το υλικό σου και να σε προμοτάρω, αν και εσύ, νομίζω εσύ θα προμοτάρεις πιο πολύ το δικό μου το κανάλι. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ Πολυχρόνη για αυτή την κουβέντα. Νομίζω άξιζε το κόπο, ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Και πολύ για το αυτό Αυστρία, Ελλάδα πίσω, αλλά και για τα προσωπικά, που νομίζω, το έχω ξαναπεί, οι ιστορίες αυτές οι προσωπικές νομίζω που έχουν πολύ ενδιαφέρον και η δικιά σου σίγουρα έχει πολύ ενδιαφέρον. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ και ποιος ξέρει, ίσως θα ξαναπούμε για ένα άλλο θέμα, έτσι. Why not, ναι, why not. Έτσι, χάρηκα πολύ. Σε ευχαριστώ.
Ciao. Bye.